είναι κάνα μισάωρο απόσταση, είναι η πρωτεύουσα της Σλοβενίας και έχει περίπου κάτι λιγότερο από 30 ή 300.000 κατοίκους. Το πράγμα που είχε σε άλλες περιοχές που δεν είχε άνθρωπο, εδώ δούμε κάτι γίνεται, έχει και τουρίστες, έχει και τα πάντα. Εδώ είναι πολύ όμορφα, έχει ωραία κίνηση. Αριστερά και δεξιά από το ποτάμι έχει μαγαζάκια πολύ όμορφα, που μπορείς να καθίσεις και να απολαύσεις κάτι να φας και να πιείς. Και κατά κύριο λόγο έχει κόσμο, γιατί σε όλα τα άλλα που πήγαμε, τις ώρες που πήγαμε, δεν είχε ψυχή. Εδώ τουλάχιστον βλέπεις ότι υπάρχει κόσμος, πηγαίνω έρχεται, έχει μια διαφορετική ζωντάνια η πόλη και όντως είναι μια πολύ όμορφη πόλη. Κάποια στιγμή υπάρχει και σημείο αναφορά στο ποτάμι που τη διασκίζει, καταλαβαίνεις ότι σαν σημείο ενδιαφέροντος είτε για τον τουρίστα είτε για τον τόπιο είναι κάτι ανάλογο. Στη Λουμπλιάνα αποφασίσαμε να